Μπορεί να ματώνουμε, μπορεί να πληγωνόμαστε, αλλά στην κορυφή θα δούμε τον ήλιο. Εντάξει, να τα καταλαβαίνουμε. Είμαι δύο λόγια που σας πολλές φορές, γιατί έχετε σκάσει τώρα του ζέστη. Είμαι πολύ περήφανη για όλα αυτό. Τα γελουδάκια μου, τα τρυφερά μου, τα γλυκά μου, τα παιδιά. Τελική χοροδία! Η Υπερική Συμφωνέτα. Έχετε δει παιδιά. Έχετε δει παιδιά 4 ετών να συμμετέχουν στην ορκήστρα με τον κύριο Μπανάτσα και τον κύριο Ζαχαρούτη. Ναι. Να δείτε τι δύναμη έχουν αυτά τα παιδιά. Ο Τσίουι και έσπασε το χεράκι του. Και λέει, κύριε Κασχόλα, τι δεν κάνω, εγώ πρέπει να παίξω στην ορχήστρα. Δεν πειράζει, παίζεις το χορό την επόμενη. Όχι. Και λέει, πώς θα γίνει. Δύναμη της θέλησης. Από τώρα είμαστε έναν αγωνιστής. Παρόλο που σας κουράζω, θέλω να συγχαρώ τους εκλεκτούς μου συνεργάτες και διδασκάλους του Οδείου. Ας ξεκινήσουμε από το πιο μικρό. Τον κύριο Ζαχαρούτη Γιώργο. Στη συμφωνική στήριξη. Και μετά ήρθε στην Ελλάδα, γιατί η Ελλάδα είναι πολύ πιο όμορφη και τον έχουμε δάσκαλο εδώ. Τον κύριο καληνό μας μαθητής και δάσκαλος του Οδείου, Μπέκο Γιώργο.